Σωστάκι τρως το μπουτερβρόντι, θείο Θόδωρε. Εσύ αντό με το καλμπά σαπάν κρατείς. Άμα πρέπει το καλμπά στη γλώσσα σαπάν να θες, έτσι κι άλλο νόστιμον θαείνετε. Και εσύ από πού ξέρεις το λέγνε με θείο Θόδωρε? Εγώ στο σπίτι μου, όλτσε ξέρω. Εγώ απασυνταβάνζω. Από εκεί όλα φέντανε. Παρδεμα Τρόσκιν λένε με, φαμίλια είναι ένα οίκον. Ναι, άμα την ταβάμ από παλαιόνα τώρα. Και έχω που να ζω. Θείο Θόδωρε, εσύ μόνον έναν λαθισμένον μπουτερμπρότ είσες. Στο σπίτι κι άλλο έχω. Θέλεις, πάμε σήμα να ζεις. Εμένα η μάνα στα διέχμε. Και δεν πάει και διέξε. Εμπορεί ο πατέρα φορτούτε μας. Κάτα θα πες παρδουλέμερης. Ζάρω θείον ο Θόδωρον, πάρδον έγκαι να πες στο σπίτι. Και ασύν είναι ασπάρδος εμάς και παταλεύ. Αν εσέν και παταλεύ, εμέν παταλεύ. Ενόν ζω μάναχος, δω χαΐρνα σαν τότο πάρδον. Γιατί άμα χαΐρ πρέπει να έχεις. Πέμε το χαΐρ έχεις αγού τη ζωγραφία. А са то си ζωγραφία εν τσίπτρονον χαΐρεν. Σου πόν το τρεπεί να πας το βάρ. Και ασύν και ασον πάρδο θα έχουμε χαΐρ. Πέντε κούδια θα πιάνε. Εμείς και έχουμε. Εμείς τα φέρομαι. Αν τόσο πάρδον, τόσο αξίον έσχεται εσέν. Χόρτσον και έπαρ, ή ο πάρδον ή εγώ. Εστά. Εγώ με τεσέναν είμαι. Εγώ εσέν πολλά καιρόν εγνωρίζω. Και αούτο τον πάρδον πρώτη φορά ελέπω. Ακριβή τιμά τα κυρουκά, μάνα και πατέρα. Εγώ πολλά αγαπώ σας και το βίωμπα πολλά αγαπώ. Ήλεμ και τα κατούδια και εσύν και αφήνετε μεν να φέρατα στο σπίτι. Για τα το εγώ θα φεύγω στο χωρίον και θα ζω εκεί. Ο γιος σας, ο θείον, ο Θόδωρον. Και ο Πάρδον. Γεια σας. Πάρτε με εσάς να ζω. Εγώ θα οράζω σας όλα. Ντονές. Εμείς μαναχοί που δεν κιζούμεις. Είσαι αλλά από χρόνο. Όταν θα έχουμε τη μετένουν το σπίτι, εσύ ματρός και τσούρατο. Καλός σκύλος ακόμα κανήν και πατάληψεν. Έλα καλείο να σε ρωτούμε αν είναι στο χωρίον ευκαιρόν το σπίτι. Ναι, ένα σπίτι αδίκο σας και πες κανείς κι ζει. Οικογύριο κότσεψανε. Πιένς κονές εκεί. Είναι σώνο σπίτι. Εντό, θα πέρετε με εσάς να ζω ή να έρχομαι και εκεί. Από χρόνο. Απέρωμεσαι, οι τριος καλείωνεν. Εσύ πώς ακούς? Σάρικ, εγώ απλά στα σκυλία είμαι εκεί μέσα ψηλών το σόι. Και εμένα, θείο Θεοδόρο λένε. Και τον Πάρδο Ματρόσκιν. Θα μείνει ένα οίκον. Πολλά χαίρομαι.
Ίας. Ευχαριστώ. Εσύ παιδοπομτίνος είσαι. Πώς σε ρούξες εδώ στο χωρίο? Εγώ κανένας κι είμαι. Εγώ μαναχός απεμέν είμαι. Εγώ τιμών είμαι. Ας είναι πολιτή αν έρθα. Α, έτσι και γίνεται τα μωρά να μην είναι κάτινος. Τα μωρά κάτινος πρέπει να είναι. Α, το γιατί γίνεται. Εγώ ας λέγομαι είμαι πάρδος παναχός απεμέν. Εγώ τιμών είμαι. Και εγώ τεμόν είμαι. Εσείς γιατί αναρωτάτε? Για ας είναι αστυνομία νίστον? Όχι, ας είναι αστυνομία αν κι είμαι. Εγώ ασυμπόσταν είμαι, ποσταντζή στη χωρί είμαι, πέτσκιν λέγομαι. Για τα το, εγώ αδακές οδονούς πρέπει να γνωρίζω για να φέρω σας την πόστα. Εσείς σας λέω μεντό θα πέρετε. Εγώ μουρζίλκαν θα πέρω. Και εγώ κάτι από το κυνήγ. Εγώ τι δεν κι θα πέρω. Εγώ οικονομία θα φτάω. Γιατί εμείς χωρίς γάλαν και χωρίς γάλαν? Α, έτσι είναι την αποθάν σπα. Πρέπει να παίρνουμε χτίνο. Θα έπρεπε. Άμα που θα παίρνουμε χρήμα. Και μπορεί δανείσκω μέσα στην Ιτωνία. Και με το ποιον θα διούματα? Πρέπει να διούματα. Θα διώματα με το γάλα. Αν δίνουμε το γάλαν, το χτίνον το θα φτάματο. Τότε πρέπει κάτι να πουλούμε. Και εντό. Κατάχρηστο. Για να πουλούμε κατάχρηστον, πρέπει να αγοράζουμε κατάχρηστον. Και εμείς χρήμα και έχουμε. Και έλα Σάρη, ας πουλούμε εσένα. Πώς εμένα? Κανέναν εμείς και θα πουλούμε. Θα ρέουμε θησαυρό. Μορφά. Και το θησαυρός. Και εγώ πώς και κέρδισον ο θησαυρός? Άρα τώρα χτίνο θα παίρνουμε. Και σοκυπίν είναι τι να μην δουλεύουμε. Εμείς μπορούμε όλα στο παζάρ να αγοράζουμε. Και στο μαγαζί. Το κρέας καλείο στο μαγαζί να αγοράσεις το. Γιατί? Γιατί έχεις πολλά στούδια. Αμάν! Θησαυρός. Δώσα τα δά. Δώσα τα δά. Τι να είπα. Δώσα τα δά. Επιλιάστες. Αού το κορονάκι ασεμένο Ολυμπιακό ρούβλιον έκλεψε. Πρέπει να δίωμα των σοιατρίων για εξετάσεις. Και θα δίγουμε των σοιατρίων. Θα λαρώνουμε τον. Θα μαθίζουμε τον και καλατσέφ. Και απέσωσον το κοβαλείτε. Α, το εμείς θα κουκουβά και έμνης. Εγρίξες. Εγρίξα, πώς και γρίξα. Αντί να ακόμα με το τσαντάχ να επένανε. Α το εσύ φταίς, όλα ευθύνεσαι τον να επίνεν, α τώρα τέρεν πως έντον. Απλά ατός αγαπά τα ζώα. Για τα το έφυγε με τον πάρδο. Πρέπει απέ στο σπίτι και σκυλία και κατούδια να είναι και συντρόφαινα σωρών. Και ό,τι θέλ να έσ. Άρα τότε στα μωράκι θα χάντανε. Τότε στα κυρουκά θα αρχινούν και χάνταν. Εγώ έσπασε δουλείαν πολλά νεγκάσκομαι. Ώραν και έχω να τερώτε τηλεόραση. Και κανείτε να σύρς μεντάλε πίσας. Εσύ καλείον πέμεν πώς να βρήκομαι το μωρόν. Πρέπει στην εφημερίδα σημείωμα να βάλουμε. Το εχάθεν ένα παιδόπαν και λένε τον Θεοθόδωρε. Το πόινα τέναν και οίκος, όποιος ευρήκε τον αδεί μας χαπάρ. Κάτι εμείς τζάμπα βάζουμε τον. Κάτι χαίρ πρέπει να λέμε σαν τον. Για πέμε. Πίωσεν. Για πέμε. Πίωσεν. Εσύ το άλλο δουλεία γκέεις. Καλείο να μάθεις για τον έναν τραγωδίαν για έναν μπήμαν. Τραγωδίας εγώ πάμε να χώσω μπορώ να λέω. Ας ήταν το χαίρευγεν. Και ας εσόν το ποιοσεν το χαίρεν. Άρα οίκον. Δάνο. Άρθε ξένος άνθρωπος όντι στο σπίτι κοίμης. Και Αρχινά να κρούει την πόρτα. Και το κορονάκ θα ρωτά. Ποιος άνθρωπος θα γρικά το κάποιος να πες στο σπίτι. Και τη δέκη θα κλέφτ. Εγρίξες. Ποιος
Αμάν! Εδούλεψε! Ποιος είναι? Εγώ ο Ποσταντζής Πέτσκιν είμαι. Έκανα ένα σημείωμα για τις έτερον το παιδόπο. Ποιος είναι? Εγώ είμαι ο Ποσταντζής Πέτσκιν. Έκανα ένα σημείωμα για τις έτερον το παιδόπο. Ποιος είναι? Αρκονίσκε! Άρα εγώ είμαι ο Ποσταντζής Πέτσκιν. Έκανα ένα σημείωμα για τις έτερον το παιδόπο. Ποιος είναι? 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 Εγώ είμαι ο Ποσταντζής Πέτσκιν. Έκανα σημείωμα για τις έτερον το παιδόπον. Εχάδεν ένα παιδόπον, το μάτια του ουρανία, το πόινατε ένα κοίκος, τα κυρουκά άρα εύνατον. Όποιος ευρήκιατον, απέρ δώρον ποδήλατον. Μην τυραννείσαι, θείο Θόδωρε, όλη η γαμμή είναι αϊκαπηδία. Εμπορεί μολία κι είναι. Άμα ποδήλατον για τον καθέναν, κίδι είναι. Α τώρα εγώ τες έτερον το παιδίν αμετρώατο. Μάνα και πατέρα, εγώ ζω καλά, τσιπ καλά. Εγώ όλα έχω. Μου την πίστης. Μάνα και πατέρα, εγώ ζω καλά, τσιπ καλά. Εγώ όλα έχω. Έχοτε μόντο σπίτ, χουλένεν, έχει έναν κάμαριν και έναν κουζίναν. Εγώ πολλά αρωθυμό σας, ήλαμ και το βράδον, και η υγεία τεμών κατ' κέγκαλα. Χά το ποδάριμ τσακών, χά το ουράδιμ κόπεται. Когда соимерис архинеса нарузнета малием. Кшите то малим сом спитном бену киселу. Аман токи нур до транин ен пастрикон кеме таксотон. То малим архинесен ке хавтоляйте. Хиритиас пола, ойосас, оθίωνο шарик. Доипен я там малиет. Ερχίνεσαν να χαυτουλάουνταν. Τόσα τώρα απορία πάω στο σώνα κοιμάται. Δεν και μπορώ να ερικούει. Μπορεί εμείς που χάσαμε τα χούλα μου. Μπορεί τη μέτρον το μαλλί να αρχίσει να χαυτουλιάται. Αν εμείς χάσαμε τα χούλα μου, όχι και ιδίως. Τα χούλα του χάνε ένας-ένας. Μόνο τη γρήπη αρρωσταίνει εντάμα. Γεια σας. Εγώ ο Ποσταντζής Πέτσκιν είμαι. Ας το πραστοκβάσινα. Το εσύν ποδήλατα για τα παιδόπα δείτε. Το εσύ φταίεις το θείον ο Θόδωρον ερώστησε. Και γιατί εγώ? Γιατί εσύ επότισε τον κρύο γάλα. Εσύ ακόμα είναι κουρφεύτες. Τέρεν το κρύο γάλα δει το χτίνο. Ψυχίον και πρέπει να αγοράζομαι. Ποιος είναι? Τεμετέρ. Μετά 20 καιρών, Τεμετέρ στο σπίτι κάθονταν. Τηλεόραση ντερούνε. Μόνον η χώρα λάσκονταν. Και θα ανοίγω με την πόρτα. Ανοίξτε. Το η μάνα μου και ο πατέρα με έρθανε. Ελέπετεν, το ατίν επίκανε με το παιδί είναι σου.
Ατουνούς πρέπει άλλη ώρα στο ιατρείο να δεις για εξετάσεις. Πού έχετε το γλυκό? Αντούχα, ορίστε. Εγώ καμία και νόνιζαν το τα κατούδια οίκα γνωστικά είναι. Εγώ εννοίζαν το ατήν μόνο να πάσα δέντρα επορούν τα τσαΐζουν. Άμα θέλω, επορώ και να κινητό και στο μηχάνημα επορώ. Εσύ μωρό μου πως θέλεις, άμα εμείς θα παίρνουμε σε πολιτεία. Αν θέλεις να παίρνεις με τεσέν τον Μπάρδον ή το Σάρικ ή κάτι να κι άλλο, έπαρ. Εμείς δεν κιθάλιουμε σε. Εν τω Ματρόσκιν, απάς με τεμέν, εγώ θα πένα. Άμα το ασμπάρ, το χτίνον, το κελάριγμαν για το Σιμώναν. Και εσύ, Σάρικ. Εμείς απομένουμε. Έλα εσύ καλή ο μαναχός, σα εξέργατα. Θα χάρομαι πολλά. Εσταθέστην. Ατοχά, επάρτια τον. Μετά τον κι άλλο έμορφα θα περάνετε. Θα το σπίωσε. Το εγώ είμαι, ο Ποσταντζής Πέτσκιν. Έγκασα στη Μορζίλκαν. Όχ, την τροπήν. Ενέσπαλα με τον Πέτσκιν. Και σωστά πήγαμε. Ατός αίκος άσκε μωσέ. Συγχωρέστε με. Εγώ γιατί αίκος κακός έμνε. Γιατί εγώ ποδήλατον είχα. Και άρα τώρα αμάν αρχινώ και καλήνω. Και κάτσω όπα να πέρω για να ζω καλίον. Έρχεσαι στο σπίτι. Α το ελέψε και χαίρεται. Ελάτε σε μέτερα στο πραστακβάσινο.